Καλησπέρα στην αγαπημένη μου γατοοικογένεια και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Γατόσπιτι, εδώ που πάντα βρίσκεται συμβουλές υγείας και ευτυχίας για τις γατούλες σας. Χάρηκα πάρα πολύ που σας άρεσε το προηγούμενο βίντεο. Μας είπατε πολύ ωραία λόγια, μου στείλετε τις ερωτήσεις σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και το σημερινό βίντεο λοιπόν είναι, όπως σας υποσχέθηκα, το πρώτο Q&A βίντεο του Γατόσπιτου. Είναι ένα βίντεο αφιερωμένο σε εσάς και τις ερωτήσεις σας. Αρχικά όμως θέλω να πω ότι αυτό που έχω καταλάβει, παιδιά, είναι ότι σε αυτό το κανάλι έχω συνηθίσει να μην συστήνομαι, να μην λέω ποια είμαι, γιατί έχω μείνει στο παρελθόν, όπου με ξέρατε οι περισσότεροι και είστε μαζί μου εδώ και 2 χρόνια. Ωστόσο αυτή η οικογένεια έχει μεγαλώσει, κοντεύουμε τους 5.000 subscribers και εγώ ακόμα συνεχίζω να μην συστήνομαι. Γι' αυτό λοιπόν οι εισαγωγές των βίντεο θα αλλάξουν λίγο από εδώ και πέρα, έτσι ώστε να με μάθετε κι εσείς οι καινούργοι. Εγώ λοιπόν είμαι η Αθηνά, ζω με γάτες τα τελευταία 10 χρόνια. Μ' αρέσει να τις μαθαίνω, να τις παρατηρώ και να μεταφέρω αυτά που μαθαίνω σε εσάς. Όπως είπα στην αρχή, δίνω συμβουλές υγείας και ευτυχίας, έτσι ώστε να είναι οι γατούλες σας ακόμα πιο χαρούμενες μέσα στο σπίτι και έξω από το σπίτι. Αυτή τη στιγμή μέσα στο σπίτι μου υπάρχουν 9 γάτες, ο αριθμός αυτός παίζει, συνήθως είναι 5 οι στάνταρ γάτες που έχουμε μέσα στο σπίτι. Οι υπόλοιπες είναι κάποια γατάκια τα οποία έχουν πρόβλημα, κάποια γατάκια που είναι ηλικιωμένα, κάποιο μωρό που μπορεί να μεγαλώνουμε, όπως στην προκειμένη φάση με το σωσόνι. Και έχουμε και μία απικία στον κήπο μας, η οποία έχει 25 με 30 γάτες. Επίσης αυτός ο αριθμός παίζει, άλλες έρχονται, άλλες φεύγουν, άλλες πάνε στο γείτονα, άλλες ξανάρχονται σε εμάς. Είναι μια τέτοια ιστορία τέλος πάντων. Οπότε ναι, αυτά είναι ολίγης για εμένα και για το ποια είμαι. Θα προσπαθήσω να την κάνω λίγο πιο σύντομη αυτή την εισαγωγή στα επόμενα βίντεο. Και πάμε να δούμε λοιπόν τις ερωτήσεις που μου γράψετε στο επαιτειακό μας βίντεο και να δούμε τι μπορούμε να απαντήσουμε. Ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση, η οποία λέει: πρώτα απ' όλα θέλω να ευχηθώ στο κανάλι σου αλλά και σε σένα να είσαι πάντα γερή και να βοηθάς όλες αυτές τις ψυχούλες που έχουν ανάγκη, αλλά και όλους εμάς με τα όμορφα και κατανοητά βίντεο που ανεβάζεις κάθε Κυριακή. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι αν σε όλο αυτό το διάστημα αντιμετώπισες δυσκολίες και προβλήματα που σε έκαναν να λυγίσεις και να σκεφτείς να σταματήσεις αυτή την όμορφη προσπάθεια που κάνεις. Υπάρχουν δικοί σου άνθρωποι που σε στηρίζουν και σε βοηθούν? Στη γειτονιά σου, με την απικία που έχεις φτιάξει, τι ανταπόκριση έχεις από τους γειτονές σου? Αυτή είναι μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση, η οποία αποτελείται από 3 μέρη, οπότε πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Η πρώτη ερώτηση λοιπόν είναι αν σε όλο αυτό το διάστημα αντιμετώπισες δυσκολίες και προβλήματα που σε έκαναν να λυγίσεις και να σκεφτείς να σταματήσεις αυτή την όμορφη προσπάθεια που κάνεις. Λοιπόν, αυτή η προσπάθεια που κάνουμε είναι ουσιαστικά βγαλμένη από την καρδιά μας, δηλαδή το κάνουμε επειδή το αγαπάμε. Η αλήθεια είναι ότι υπήρξαν στιγμές οι οποίες ήταν δύσκολες και μας έκαναν λίγο να λυγίσουμε, όπως όταν βρήκαμε τον Πίξελ χτυπημένο ή όπως όταν βρήκαμε τον Κάρβουνο να έχει φύγει από φόλα και πολλά ακόμα. Γενικότερα υπάρχουν δυσκολίες σε όλη αυτή τη διαδικασία. Παρόλα αυτά, δεν είναι κάτι το οποίο σταματιέται. Η αγάπη μας δηλαδή για τις γάτες είναι πηγαία, δεν σταματιέται, ωστόσο, ναι, πολλές φορές έχουμε σκεφτεί να τα μαζέψουμε και να φύγουμε, πολλές φορές έχουμε σκεφτεί ότι δεν είναι ασφαλής η περιοχή που είμαστε και μετά συνειδητοποιούμε ότι γενικότερα συμβαίνουν αυτά, δεν είμαστε μόνοι μας. Παντού υπάρχουν άνθρωποι που δεν συμπαθούν τις γάτες, παντού γίνονται τέτοια σκηνικά. Και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε να τις προσέχουμε και να τις προστατεύουμε όσο μπορούμε. Αλλά ναι, υπήρχαν στιγμές που έχουμε λυγίσει. Πάμε στο δεύτερο μέρος τώρα της ερώτησης. Υπάρχουν δικοί σου άνθρωποι που σε στηρίζουν και σε βοηθούν? Αρχικά να πω ότι αυτή η δουλειά είναι ομαδική, δεν είμαι μόνη μου, είναι και ο Παναγιώτης σε αυτό. Είναι μια δουλειά η οποία μία πέφτει στον έναν, μία πέφτει στον άλλον. Μοιραζόμαστε δηλαδή αυτό το φορτίο. Πολλές φορές το φορτίο πέφτει όλο σε εκείνον, πολλές φορές πέφτει πιο πολύ σε μένα. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα μόνη μου να το καταφέρω όλο αυτό. Κατά δεύτερον, σε αυτό με στηρίζει πάρα πολύ η οικογένειά μου. Ο αδερφός μου πολλές φορές μου δίνει συμβουλές για βίντεο, μου δίνει ιδέες για το πώς μπορώ να κάνω αυτό το κανάλι καλύτερο. Η μαμά μου είναι πάντα εκεί να βλέπει τα βίντεο μου πρώτη-πρώτη, να με παίρνει πάντα τηλέφωνο τις Κυριακές, να μου πει πώς της φάνηκε το καινούριο βίντεο. Και ακόμα και ο μπαμπάς μου, ο οποίος όπως έχω πει δεν είναι γατόφιλος ιδιαίτερα, βλέπει τα βίντεο μου κάθε Κυριακή που βγαίνουν. Οπότε ναι, η οικογένειά μου με στηρίζει πάρα πολύ σε αυτό και πραγματικά είμαι πολύ τυχερή. Επίσης έχω τη φίλη μου την Τζέννη, η οποία είναι πάντα πρόθυμη να με βοηθήσει να βγάλουμε κάποιο εξωτερικό βίντεο, όπως αυτό το βίντεο στο Cat Festival για παράδειγμα. Τώρα, γενικότερα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μας έχουν στηρίξει
Ειδικά στην αρχή, όταν ξεκινήσαμε το TNR, ας πούμε, στη γατοαπικία μας, που δεν μπορούσαμε να πιάσουμε τα λίγο πιο άγρια γατιά, ήρθαμε σε επαφή με τη Φιλοζωική Κοροπείου, οι οποίοι μας πρότειναν μια πάρα πολύ καλή κοπέλα, τη Σοφία, καλά να είναι, η οποία ήρθε και μας βοήθησε να πιάσουμε τα πρώτα μας γατιά για στήρωση. Shout out στη Σοφία, αν βλέπει αυτό το βίντεο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και από εκεί και πέρα έχουμε ενταχθεί σιγά σιγά σε μια κοινότητα με άλλους ανθρώπους οι οποίοι φροντίζουν και εκείνοι οι γάτες και ουσιαστικά στηρίζουμε ένας τον άλλον. Πάμε λοιπόν και στο τρίτο μέρος της ερώτησης, η οποία λέει: στη γειτονιά σου με την απικία που έχεις φτιάξει, τι ανταπόκριση έχεις από τους γείτονές σου? Εδώ όποιος είναι μαζί μου από την αρχή του καναλιού αυτού, ξέρει ότι υπήρχαν διάφορα περιστατικά με τους γείτονες. Έχω τσακωθεί προσωπικά με γείτονες οι οποίοι απειλούσαν ότι θα σκοτώσουν τις γάτες, ξεκάθαρα, δηλαδή το φωνάζανε. Ναι, είναι μια κατάσταση η οποία είναι ντεμή, δηλαδή μπορώ να πω ότι είναι 50-50. Έχουμε κάποιους γείτονες οι οποίοι είναι πάρα πολύ καλοί, πάρα πολύ συνεννοήσιμοι, αγαπούν τις γάτες, τις φωνάζουν με τα ονόματά τους, δηλαδή είναι ένα πολύ όμορφο συναίσθημα αυτό. Και έχουμε και το άλλο άκρο, οι οποίοι είναι κάποιοι γείτονες οι οποίοι δεν τις θέλουν καθόλου. Αυτό που προσπαθούμε να εξηγήσουμε σε αυτούς τους συγκεκριμένους ανθρώπους είναι ότι εμείς δεν έχουμε φτιάξει αυτή τη γατοαπικία. Δηλαδή δεν είναι ότι φέρνουμε γατιά και τα αφήνουμε στον κήπο και τα μαζεύουμε. Όχι, εμείς φροντίζουμε τα γατιά που υπάρχουν στον οικισμό και μάλιστα τα στηρώνουμε. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα πολλαπλασιαστούν και συνεπώς δεν θα ενοχλούν τους γείτονες. Αυτό δεν το καταλαβαίνουν, δεν καταλαβαίνουν ότι η στήρωση είναι μία λύση. Όχι, πιστεύουν ότι μας ενοχλεί μία ζωή, θα την σκοτώσουμε. Και γενικότερα από ό,τι έχω καταλάβει, το πιστεύουν πάρα πολλοί άνθρωποι αυτό. Δεν ξέρω τη λογική πίσω, δηλαδή δεν νομίζω ότι υπάρχει λογική πίσω από αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει, εμείς όσο μπορούμε προσπαθούμε να εξηγήσουμε ότι έτσι έχει κατάσταση και ότι αυτά τα γατιά ουσιαστικά τα φροντίζουμε και τα προσέχουμε. Και κανένας δεν έχει δικαίωμα να τα πειράξει. Οπότε αυτή είναι η κατάσταση με τους γείτονες. Πείτε μου κι εσείς αν έχετε κάποια παρόμοια εμπειρία. Πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση. Χρόνια πολλά και καλά. Θα ήθελα να ρωτήσω πόσες γάτες έχετε συνολικά και πώς τα βγάζετε πέρα από πλευράς χρόνου, οικονομικά κτλ. Όπως είπα και πριν, ο αριθμός των γατιών εναλλάσσεται και αυτό γιατί οι γάτες μας ζουν έξω, οπότε μία έρχονται, μία φεύγουν. Έρχονται κάποιες καινούργιες τις οποίες δεν έχουμε ξαναδεί, φεύγουν κάποιες παλιές και δεν ξέρουμε πού πάνε. Είναι μία τέτοια κατάσταση. Αυτή τη στιγμή οι γάτες μας είναι γύρω στις 20 με 25 έξω και αυτό γιατί πάρα πολλές πάνε και στον γείτονα που τις αγαπάει πάρα πολύ. Συνολικά θα πω ότι η γατοαπικία μας έξω απαριθμεί 30 γάτες για να είμαι μέσα. Εντάξει, χάνω το μέτρημα, παιδιά, το καταλαβαίνετε, δηλαδή είναι πολλές οι γάτες, οπότε ναι. Τώρα, πώς τα βγάζουμε πέρα από άψεις χρόνου. Ο χρόνος μας είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε να διαθέτουμε ισόποσα στις γάτες μας. Κάθε γάτα χρειάζεται να ασχοληθείς μαζί της. Τώρα, οι γατούλες που μένουν έξω στον κήπο είναι λίγο πιο κοινωνικές, δεν χρειάζονται την άμεση παρουσία μας. Ωστόσο, για τις γάτες που έχουμε μέσα στο σπίτι, που αυτή τη στιγμή είναι 9, ναι, η κάθε γάτα θέλει το χρόνο της, δηλαδή άλλο χρόνο θα δώσουμε στον Pixel, άλλο χρόνο θα δώσουμε στο Μιμικάκι, στην Τσίχλα που είναι μικρή και θέλει να παίξει, στο Σωσόνι φυσικά που μεγαλώνει και πρέπει να προσέχουμε με τα γεύματά της και το παιχνίδι της κτλ. Και σίγουρα στα υπόλοιπα 5 τα οποία είναι τα στάνταρ μας γατιά που έχουν και δικό τους δωμάτιο. Είναι μια δύσκολη περίοδος αυτή τη στιγμή γιατί ουσιαστικά στο σπίτι έχουμε 2 απικίες γατιών. Η μία είναι ο Pixel, η Τσίχλα και η Μιμή. Και οι άλλοι είναι τα κλασικά μας 5 γατιά που είναι η Τσίκα, ο Μπούμπις, τα δίδυμα Σβέν και Τουίνκι και η Φουφού. Αυτές τις 2 απικίες δεν μπορούμε να τις φέρουμε σε επαφή γιατί αφενός ο Μπούμπις ζηλεύει πάρα πολύ, αφετέρου η Μιμή είναι μεγάλη και δεν θέλει πολύ ένταση αυτή τη στιγμή. Οπότε καταλαβαίνετε ότι και ο χρόνος μας μοιράζεται αναλόγως σε αυτές τις 2 απικίες μας στο σπίτι. Τώρα, το οικονομικό. Το οικονομικό είναι δύσκολο. Το οικονομικό, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε πάρα πολλά έξοδα σαν άνθρωποι, δηλαδή δεν έχουμε την ανάγκη ούτε να βγαίνουμε συνέχεια, ούτε να αγοράζουμε πράγματα συνέχεια, οπότε γενικότερα κάνουμε μια πολύ καλή διαχείριση, τολμώ να πω, των χρημάτων. Εντάξει, είναι δύσκολο, δεν μπορώ να πω ψέματα, να έχεις τόσες γάτες και να τις φροντίζεις και να έχεις το φαγητό τους, τις άμμους τους κτλ. Αλλά είμαστε ok με αυτό και προσπαθούμε να τα καταφέρουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Πάμε λοιπόν τώρα στην επόμενη ερώτηση, γιατί πιστεύω ότι θα βγει πάρα πολύ μεγάλο αυτό το βίντεο. Γλυκιά μου κούκλα, εύχομαι να μεγαλώσει και άλλο το κανάλι σου, να γίνουμε μια τεράστια γατοπαρέα, γατοικογένεια. Να είστε πάντα καλά και να προσφέρετε αγάπη, φροντίδα και πληροφορίες σε όσους δεν γνωρίζει. Να μεταδίδετε την αγάπη για αυτά τα αξιαγάπητα ζώα, όπως και όλα τα ζωάκια. Χρόνια σας πολλά και καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Ερώτηση. Είναι μια αδέσποτη γατούλα που ταΐζω, αλλά είναι σχεδόν πάντα με κουκούλες. Κουκούλες, δεν ξέρω τι εννοεί. Εικάζω μιξούλες, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, έχει ένα πρόβλημα αυτή η γατούλα. Της δίνω ενεροξίλ, συνέρχεται λίγο και υποτροπιάζει. Δεν πιάνεται με τίποτα. Την ταΐζω 4 χρόνια από μωρό της, έχω βάλει κρυβάκι να κοιμάται. Θέλω να την πάω κτηνίατρο, αλλά αρνείται. Είναι ο νταΐς της γειτονιάς και να σκεφτείς ότι ασχολούμαι με γατούλες γύρω στα 30 χρόνια. Πρώτη φορά μου τυχαίνει τέτοια περίπτωση. Λοιπόν, αυτή είναι μια δύσκολη περίπτωση, όντως. Πιστεύω ότι η γατούλα αυτή πρέπει να πιαστεί, να πάει στον κτηνίατρο, να κάνει μια 15ημερη ένεση σίγουρα. Τώρα, το πώς θα πιαστεί. Πιστεύω ότι πιάνεται μόνο με ντρόπερ. Δηλαδή, αν μπορείτε να βρείτε κάποιον που έχει ντρόπερ και μπορείτε όταν την ταΐζετε να την καπακώσετε και να την βάλετε μετά σε κλουβάκι μεταφοράς, πιστεύω ότι είναι η μόνη λύση. Αλλά ναι, σίγουρα αυτή η γατούλα πρέπει να πάει στο κτηνίατρο, αν δεν βλέπετε αποτέλεσμα με το ενεροξίλ. Βέβαια, θα πω εγώ, μπορεί να δοκιμάσετε και Zithromax αν έχει μιξούλες, δάκρυα και τέτοια, να δείτε λίγο πώς θα πάει. Αλλά αν βρείτε ντρόπερ, θα είναι η καλύτερη λύση να πάει στο κτηνίατρο. Πάμε λίγο στην επόμενη ερώτηση, η οποία δεν είναι ακριβώς ερώτηση, πιο πολύ είναι αίτημα. Καλά τρομερό βίντεο, θέλω να μάθω τις ιστορίες από όλα τα γατάκια που έχετε. Όλα όμως, αφιέρωμα σε κάθε ένα ξεχωριστά. Είναι τόσο όμορφα, μπράβο σας. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένα δύσκολο task. Όπως είπα, τα γατιά είναι πάρα πολλά. Αν το κάνω αυτό, γιατί σκεφτόμουν κάποια στιγμή να κάνω ξεχωριστές ιστορίες για τα γατιά, θα πρέπει να είναι σε ένα βίντεο ξεχωριστά. Δεν νομίζω να χωρέσουν σε ένα βίντεο όλα τα γατάκια. Αλλά θα το σκεφτώ ωστόσο. Πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση. Το βίντεο αυτό ήταν από τα πιο ωραία βίντεο που έχεις κάνει και χρόνια πολλά. Έχω 3 ερωτήσεις, βέβαια είναι 6 ερωτήσεις, δεν πειράζει. Κάνει να δίνουμε ξηρά τροφή στη γάτα μας? Ναι, κάνει, αλλά με μέτρο. Έχω μια ολόκληρη playlist να δείτε αν θέλετε για τη διατροφή της γάτας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να τη δείτε. Δεν θεωρώ ότι κάνει να δίνουμε μόνο ξηρά τροφή. Όπως έχω ξαναπεί, η ξηρά τροφή δεν έχει υγρασία. Η γάτα παίρνει το 80% της υγρασίας που χρειάζεται από την τροφή της, οπότε είναι πολύ σημαντικό να της δίνουμε και υγρή τροφή. Περισσότερο υγρή τροφή μάλλον. Οπότε δείτε την playlist που έχω κάνει με τη διατροφή της γάτας, είναι πάρα πολύ σημαντικό. 2. Το σωσόνι θα το έχετε έξω από το σπίτι σας? Λοιπόν, το σωσόνι, επειδή είναι ένα γατάκι το οποίο έχουμε δεθεί πάρα πολύ, στην αρχή σκεφτόμασταν να το δώσουμε για υιοθεσία. Κάτι τέτοιο δεν μας πάει η καρδιά να το κάνουμε, δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, δηλαδή το έχουμε κάνει στο παρελθόν, αλλά δεν είμαστε τέτοιοι άνθρωποι. Δενόμαστε με τα γατιά μας και θέλουμε να τα κρατήσουμε για πάντα μαζί μας. Οπότε ναι, το πλάνο τώρα είναι ότι όταν θα μεγαλώσει λίγο το σωσόνι και θα το πάμε και στο κτηνίατρο για ένα check-up και για τα εμβόλια του ίσως τα πρώτα, τότε θα ενταχθεί μάλλον στη γατοαπικία μας την έξω. Θα δούμε και πώς κοινωνικοποιείται και θα αποφασίσουμε. Τρίτη ερώτηση. Τα αδερφάκια της τσίχλας τα έχετε και αυτά μέσα στο σπίτι? Όχι, τα αδερφάκια της τσίχλας είναι έξω και το πλάνο είναι να βγει και η τσίχλα έξω σιγά σιγά. Τώρα την έχουμε ακόμα μέσα στο σπίτι, αλλά η αλήθεια είναι ότι τα επίπεδα ενέργειάς της δεν ταιριάζουν ούτε με το Pixel ούτε με την Mimi, οπότε νομίζω ότι θα είναι καλύτερα για εκείνη σιγά σιγά να βγει έξω και να μπορεί να παίξει και με τα αδερφάκια της και να κοινωνικοποιηθεί περισσότερο. 4. Μπορείς να κάνεις ένα βίντεο με όλες τις γατούλες σου. Είναι αυτό που ανέφερα πριν. Είναι λίγο δύσκολο να κάνω ένα βίντεο. Μπορεί να το χωρίσω σε πολλά βίντεο. Θα δω πώς θα το κάνω. Πόσες γατούλες φροντίζεις? Το απάντησα αυτό πριν. Το Μαρικάκι δεν είναι πια μαζί σας. Αν δεν είναι, με συγχωρείς για την ερώτηση. Ναι, το Μαρικάκι δεν είναι πια μαζί μας. Είναι πολύ δύσκολο θέμα για μένα, γιατί με έχει πειράξει πάρα πολύ αυτό το περιστατικό, γιατί ήταν το κρίμα, βασικά. Της είχα πάρα πολύ μεγάλη δυναμία. Βέβαια, σε όλα τα φελιξάκια είχα δυναμία και στα 4 αδέρφια. Αλλά δεν ξέρω, με το Μαρικάκι ήμουν λίγο πιο... Τέλος πάντων, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, έχετε γάτες. Το Μαρικάκι το χτύπησε κατά λάθος ο γείτονας με το αμάξι. Και ήταν ο γείτονας που αγαπάει τις γάτες, ήταν και εκείνος χάλια μία εβδομάδα, δηλαδή ήταν ένα σκηνικό το οποίο πραγματικά ήταν το γαμότο, δηλαδή δεν έγινε επίτηδες, δεν μπορούσαμε να κατηγορήσουμε κανέναν, ο άνθρωπος δηλαδή δεν την είδε, ξέρετε πώς είναι αυτά, οπότε το Μαρικάκι δεν τα κατάφερε. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδος, γι' αυτό και δεν το έχω αναφέρει, μου είναι λίγο δύσκολο να το αναφέρω. Αλλά, έχουμε τα άλλα 3 αδερφάκια της, τα οποία μας τη θυμίζουν και θέλω να πιστεύω ότι, όπως και όλα τα άλλα γατάκια που έχουν φύγει, έχει πάει σε ένα καλύτερο μέρος. Αυτά. Πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση. Χρόνια πολλά με γατοχαρές.
Θα ήθελα να μάθω γιατί οι γάτες μου με ξυπνάνε όταν παρακοιμάμαι με κουτουλιές. Θέλουν να δουν αν ζω, γιατί σίγουρα δεν πεινούσαν, το διαπίστωσα μετά. Επίσης, είναι αλήθεια ότι έχουν την τάση να πηγαίνουν σε ανθρώπους με προβλήματα υγείας για να απορροφήσουν μέρος του προβλήματος ή είναι αστικός μύθος? Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Ψιλοϊσχύει αυτό με τον ύπνο. Οι γάτες μας δηλαδή πολλές φορές αγχώνονται όταν παρακοιμόμαστε και όντως θέλουν να δουν αν είμαστε καλά. Φυσικά υπάρχει και το ενδεχόμενο να βαριούνται και να θέλουν να μας ξυπνήσουν για παιχνίδι. Όπως και να έχει, δεν είναι πολύ ευχαριστημένοι στο ότι κοιμόμαστε παραπάνω, γιατί αλλάζει η ρουτίνα τους. Δηλαδή, αν έχουν συνηθίσει να ξυπνάμε, ας πούμε, για παράδειγμα, 8 η ώρα το πρωί, αν κοιμηθούμε μέχρι τις 9-10, θα διαταραχτεί αυτή η ρουτίνα, οπότε λογικό είναι να προσπαθήσουν να μας ξυπνήσουν. Τώρα, όσον αφορά σε γάτες που πηγαίνουν σε ανθρώπους με προβλήματα υγείας, δεν ξέρω αν θέλουν να απορροφήσουν το πρόβλημα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι οι γάτες καταλαβαίνουν ότι κάποιος άνθρωπος έχει θέμα υγείας, μπορεί να πηγαίνουν είτε για να τον ηρεμήσουν, είτε για να προσπαθήσουν να τον βοηθήσουν, γουργουρίζοντας ή κάνοντας αγκαλίτσες ή οτιδήποτε. Πάντως το μόνο σίγουρο είναι ότι έχουν ενσυναίσθηση, ξέρουν δηλαδή τι κάνουν εκείνη τη στιγμή. Τώρα θυμήθηκα την ιστορία με τον Όσκαρ, το γάτο, δεν ξέρω αν την έχετε δει. Ένας γατούλης ο οποίος ήταν σε έναν οίκο ευγυρίας και είχαν παρατηρήσει οι άνθρωποι που δούλευαν εκεί ότι σε όποιον πήγαινε το βράδυ και κουλουριαζόταν και κοιμόταν, αυτός ο άνθρωπος το πρωί ή μέσα σε λίγες ώρες έφευγε από τη ζωή. Και παιδιά, όντως ίσχυε αυτό το πράγμα και του δώσανε και βραβείο μάλιστα, γιατί είχε προβλέψει πάνω από 50 θανάτους. Ήταν τόσο ακριβής, παιδιά, στις προβλέψεις του, που όταν πήγαινε σε έναν άνθρωπο μετά από κάποια στιγμή και κοιμότανε, αυτοί που δούλευαν εκεί παίρναν τηλέφωνο τους δικούς τους ανθρώπους έτσι ώστε να τους ενημερώσουν να έρθουν να χαιρετήσουν τον άνθρωπό τους. Οπότε ναι, σίγουρα καταλαβαίνουν αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στον άνθρωπο. Τώρα, το γιατί κάνουν ό,τι κάνουν δεν το ξέρω, είναι ένα μυστήριο. Και πάμε στην τελευταία ερώτηση. Χρόνια πολλά, Αθηνά. Πραγματικά μόλις είδα αυτό το βίντεο συγκινήθηκα. Μπράβο σε αυτούς τους ανθρώπους που δίνουν τόση σημασία στις γάτες. Μπράβο. Αθηνά, μία ερώτηση. Πώς ξεκίνησε αυτή η γατοαπικία μέσα στο σπίτι? Και πάλι μπράβο. Λοιπόν, η γατοαπικία μέσα στο σπίτι ξεκίνησε από την πρώτη μου γατούλα, την Τσίκα, η οποία τώρα είναι 11 χρονών και ήταν το δώρο γενεθλίων μου από τον Παναγιώτη πριν από 11 χρόνια. Η Τσίκα λοιπόν ήταν η πρώτη γάτα που μπήκε μέσα στο σπίτι μαζί με την Πενούλα, το σκυλάκι που είχαμε τότε. Μετά την Τσίκα βρήκαμε την Λούνα στην Τζιά που είχαμε πάει διακοπές, που ήταν πάρα πολύ μικρή και γλυκούλα και δεν μας άφηνε να φύγουμε, οπότε την πήραμε μαζί. Οι γάτες μέσα στο σπίτι γίνανε 2. Μετά βρήκαμε τον Μπούμπι μέσα στη μηχανή του αυτοκινήτου, οι γάτες γίνανε 3. Μετά βρήκαμε τα δίδυμα, το Σβέν και το Twinkie, που ήταν με άλλα 2 αδερφάκια τους τα οποία δεν τα καταφέρνανε και ήταν μόλις μία εβδομάδα. Τα ταΐσαμε, τα μεγαλώσαμε με μπιμπερό και μετά δεν μας πήγαινε η καρδιά να τα βγάλουμε έξω. Μετά τη Φουφού τη βάλαμε μέσα γιατί την πήραζε ένας γάτος που είχαμε έξω τότε, ο Μπόμπος. Οπότε καταλαβαίνετε ότι κάπως έτσι μεγάλωσε η απικία που έχουμε μέσα στο σπίτι. Όπως σας είπα και πριν, μετά βάλαμε τον Pixel μέσα γιατί δεν θέλουμε να είναι έξω, επειδή έχει χτυπήσει και δεν θέλουμε να το ρισκάρουμε. Μας βρήκε η Μιμίκα, η οποία είναι ηλικιωμένη και δεν μπορούσαμε να την αφήσουμε έξω. Κάπως έτσι γίνεται τέλος πάντων αυτή η ιστορία με τις γάτες που μπαίνουν και βγαίνουν από το σπίτι. Από ό,τι βλέπω δεν έχετε άλλες ερωτήσεις για μένα σήμερα. Ελπίζω να απάντησα όσο καλύτερα μπορούσα στις ερωτήσεις σας. Αν έχετε και άλλες ερωτήσεις μπορείτε να μου τις γράψετε κάτω από αυτό το βίντεο. Αν έχετε κάποια άλλη πρόταση για βίντεο θα χαρώ πάρα πολύ να τη δω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, φυσικά να εγγραφείτε στο λογαριασμό μου όσο δεν το έχετε ήδη κάνει και γιατί όχι να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα και εμείς θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή. Πολύ αγάπη και πολλά φιλιά σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!